και πάλι τα λάνια μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο Δρατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως είδατε και από το thumbnail, σήμερα καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε έτσι ένα μικρό προβληματάκι που αντιμετωπίζω εκεί με το κλιματιστικό του αμαξιού μου. Έχω κάτι στο μυαλό μου το τι παίζει να είναι. Βέβαια, φιλαράκια μου, δεν είμαι σίγουρος. Θα δείξει κατά τη διάρκεια του σημερινού επεισοδίου. Δεν ρισκάρουμε ποτέ αν δεν γνωρίζουμε, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω εγώ αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορεί να το κάνει ο καθένας. Βέβαια, πάλι θέλει προσοχή, έτσι. Πάντα προσέχουμε. Ελπίζω να βοηθήσω κάποιον. Πάρτε καφεδάκι, γιατί δεν θέλω να χάνω άλλο χρόνο στην εισαγωγή. Και φύγαμε, φιλαράκια μου, να δούμε τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Το πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, φίλοι μου, αυτή τη στιγμή είμαι εγώ. Τι λέω, ρε μαλάκας. Καλά, εγώ είμαι ένα αιώνιο πρόβλημα, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Ανάβω το κλιματιστικό μου, φίλοι μου, και στη μεριά του συνοδηγού έρχεται κανονικά παγωμένος αέρας από το κλιματιστικό, ενώ στη μεριά του οδηγού ο αέρας που έρχεται, φίλοι μου, δεν είναι ούτε ζεστός, αλλά ούτε και κρύος. Δηλαδή, έρχεται αέρας απλά από το ανεμιστηράκι του κλιματιστικού, χωρίς να περνάει ψήξη, έτσι ώστε να έρχεται παγωμένος αέρας όπως έρχεται και στο συνοδηγό. Πάμε να βάλουμε λίγο μπρος τα αμάξι και να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Ωραία, φίλοι μου, βάλαμε μπρος τα αμάξι. Πάμε να βάλουμε μπρος και το κλιματιστικό μας. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι βρίσκεται στους 24 βαθμούς. Έχουμε επίσης την επιλογή, αν πατήσουμε εδώ πέρα τον Dual, να επιλέξουμε τη δική μας θερμοκρασία ξεχωριστά, όπως βλέπετε, από το συνοδηγό. Ο συνοδηγός βάζει αυτή που θέλει και εγώ αυτή που θέλω. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, αφαιρώ αυτή τη στιγμή προς το παρόν τον Dual και επιλέγω, ας πούμε, τη θερμοκρασία που θέλω και για τους δύο. Τώρα, όσον εγώ το χαμηλώνω αυτό, η ένταση του κλιματιστικού δυναμώνει. Δεν ξέρω κατά πόσο ακούγεται από το μικρόφωνο. Λοιπόν, το πήγα μέχρι το low, έχει πάει τέρμα τώρα ο αέρας και αυτή τη στιγμή από εδώ βγαίνει παγωμένος και από εκεί, ενώ εδώ αλλά και από εδώ ο αέρας που βγαίνει είναι κανονικός, ρε παιδί μου, δεν είναι ούτε ζεστός αλλά ούτε και παγωμένος. Σε αυτές τις περιπτώσεις τώρα τι γίνεται? Κάτσε λίγο να κλείσουμε το κλιματιστικό για να μπορούμε να μιλούμε για τα αμάξι. Λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις, φίλοι μου, γίνεται το εξής. Στη μεριά του συνοδηγού, στο πλάι, αλλά και στη μεριά του οδηγού, υπάρχουν κάποια μικρά μοτεράκια, τα λεγόμενα, τα οποία ανοιγοκλίνουν ουσιαστικά την πόρτα ή αγιώς τη δίωδο του αέρα της ψήξης του κλιματιστικού. Σε αυτήν την περίπτωση, στη δική μου δηλαδή περίπτωση, έχει χαλάσει αυτό το μοτεράκι και ανοίγει μόνο στη μεριά του συνοδηγού και δεν ανοίγει στη μεριά του οδηγού. Πάμε να βγάλουμε μερικά πραγματάκια εδώ πέρα, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερη εικόνα, να βρούμε πού βρίσκεται το μοτεράκι, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το αντικαταστήσουμε. Το μοτεράκι, φίλοι μου, που έχω αναφέρει προηγουμένως, συνήθως βρίσκεται εδώ πέρα, κάτω από το τιμόνι, μέσα στη γωνία. Κάτσε μήπως μπορέσω να πάρω κανένα πλάνο. Κάτι βλέπω εκεί. Αυτό εκεί πέρα πρέπει να είναι, παιδιά. Δυστυχώς όμως δεν έχω καλό οπτικό πεδίο. Μάλλον πρέπει να βγάλω κάποια πραγματάκια από εδώ. Εσείς ίσως να μην χρειαστεί να βγάλετε το οτιδήποτε, μπορεί να έχετε πιο εύκολη πρόσβαση στο να το αντικαταστήσετε. Εγώ όμως για σκοπούς του βίντεο, για να έχουμε ίσως καλύτερο οπτικό πεδίο, θα βγάλω αυτό εδώ πέρα το πλαϊνό και αυτό που είναι κάτω από το τιμόνι. Μπας και έχουμε καλύτερο οπτικό πεδίο. Για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, φίλοι μου, πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ πέρα το λάστιχο. Λίγο, δεν χρειάζεται να το βγάλουμε όλο. Ίσα ίσα έτσι αυτό το κομματάκι εδώ πέρα για να μπορούμε να δουλέψουμε εδώ στο πλάι. Βγάζουμε αυτό εδώ πέρα το καπάκι, έτσι. Βάζουμε το χέρι μας από μέσα και πιέζουμε προς τα έξω. Βλέπετε. Και ανοίγουμε προσεκτικά, γιατί υπάρχουν κάποια κλίπ εδώ πέρα. Βλέπετε, να τα. Αυτά εδώ πέρα είναι τα κλίπ που κρατάνε αυτό το πραγματάκι. Ορίστε. Και τώρα που βγάλαμε το πλαϊνό μας, βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο βιδούλες εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Και υπάρχει και μία εδώ πέρα, για να μπορέσουμε να βγάλουμε το μπροστινό το πλαστικό. Αφαιρέσαμε τις βίδες μας και τώρα πάμε να βγάλουμε σιγά σιγά το πλαστικό μας προς τα έξω. Θέλει λίγο προσοχή, παιδιά, γιατί όπως βλέπετε υπάρχουν και εδώ πέρα κλιπ, δεν πρέπει να τα σπάσουμε, εννοείται. Τι είναι αυτό, ρε?
Α, είναι τέτοιο που έχει εδώ πέρα, οκ. Αυτό μπαίνει εδώ πέρα. Θα δοκιμάσουμε να βγάλουμε και αυτό το πράγμα εδώ πέρα, για να έχουμε καλύτερο οπτικό πεδίο, γιατί αυτό είναι μπροστά μας ουσιαστικά τώρα. Βλέπω μια βιδούλα εκεί πέρα. Να τη βιδούλα, φίλοι μου, είναι αυτή εδώ πέρα. Πάμε να τη βγάλουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει ένα καλώδιο, το οποίο θα πρέπει να το βγάλουμε για να μην του κάνουμε ζημιά. Να το. Και τώρα, φιλαράκια μου, που τα βγάλαμε όλα αυτά, πιστεύω ότι έχουμε πολύ καλύτερο οπτικό πεδίο. Να το μοτεράκι μας είναι αυτό εδώ πέρα. Κάτσε να το κάνουμε και λίγο zoom, να το δούμε καλύτερα. Να το. Και τώρα ουσιαστικά, φίλοι μου, αυτό που κάνει αυτό το πράγμα είναι να ανεβοκατεβάζει αυτό το πράγμα εδώ πέρα και να ανοιγοκλίνει την είσοδο για τον παγωμένο αέρα. Πάμε σιγά σιγά να το βγάλουμε για να δούμε πώς είναι και από μέσα. Για να το βγάλουμε αυτό το πραγματάκι πρέπει να βγάλουμε πρώτα το καλώδιο. Να το. Λοιπόν, και μετά έχουμε 3 βιδούλες. 1, 2 και 3 εκεί μέσα. Ωραία, βγάλαμε και το μοτεράκι. Και όπως βλέπετε αυτό το πράγμα εδώ πέρα, φίλοι μου, ουσιαστικά είναι αυτό που παίρνει πέρα δόθε, βλέπετε. Κάνει αυτό το πράγμα ουσιαστικά, αυτή την κίνηση από πάνω προς τα κάτω. Ανάλογα με το πόσο το αυξάνεται κλείνει και πόσο το χαμηλώνεται ανοίγει. Με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά ανοιγοκλίνει η είσοδος του παγωμένου αέρα. Ορίστε και το μοτεράκι μας, φίλοι μου, είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα, το οποίο ουσιαστικά έχει αυτό το κανάλι εδώ που βλέπετε, και μέσα σε αυτό το κανάλι ουσιαστικά, κάτσε να δούμε πώς μπορούμε να το δούμε, βλέπετε, μπαίνει αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι, αυτό, μπαίνει μέσα σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι, και όταν γυρνάει αυτό το πράγμα πέρα δόθε, ανοιγοκλίνει τη δίωδο του αέρα, όπως σας έδειξα προηγουμένως εκεί πέρα. Τέλεια. Αυτό που θα κάνω τώρα, φίλοι μου, θα πάρω στην αντιπροσωπεία έναν τηλέφωνο, έτσι ώστε να παραγγείλω το συγκεκριμένο μοτεράκι βάσει του part number και να έρθουμε πίσω να τα βάλουμε όλα στη θέση τους, και ελπίζω να λυθεί το πρόβλημά μας. Λογικά αυτό πρέπει να είναι. Λοιπόν, φιλαράκια μου, πήρα τηλέφωνο στην αντιπροσωπεία. Έχω και καλά αλλά και κακά νέα. Τα κακά νέα, φίλοι μου, είναι ότι δυστυχώς στην αντιπροσωπεία εδώ της πόλης μου δεν έχω διαθέσιμο αυτή τη στιγμή τέτοιο μοτέρ. Αλλά τα καλά νέα, φίλοι μου, είναι ότι έχω σε γειτονική πόλη. Οπότε το έχω παραγγείλει και λογικά θα το έχω μέχρι αύριο το πρωί, το μεσημεράκι, κάπου εκεί. Θα υπάρχει διαθέσιμο στην αντιπροσωπεία εδώ της πόλης μου, οπότε θα πάω να το παραλάβω. Αυτό που πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή, φίλοι μου, είναι να τα βάλω όλα αυτά πίσω στη θέση τους, να μην είναι έτσι στα μάξι μέχρι αύριο. Και αύριο το πρωί, με το καλό που θα παραλάβουμε το εξάρτημα, θα τα ξαναβγάλουμε και να βάλουμε το καινούριο πίσω στη θέση του. The next day. Για πάμε σιγά σιγά, ρε φιλαράκια μου, να πάρουμε το εξάρτημα και να πάμε σιγά σιγά προς το χτήμα για να το αντικαταστήσουμε, έτσι ώστε να μπορεί να δουλεύει το κλιματιστικό μας και πάλι κανονικά. Οπαλάκια. Για να δούμε, ρε φίλε μου, τι θα κάνουμε και πάλι σήμερα. Ωχ, όνα σου. Όχι γι' αυτό, ρε φίλε, τώρα. Nice. Όχι, ρε φίλε. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, φίλοι μου, αλλά μάλλον μόλις μείναμε από μπαταρία. Θαυμάσια νέα. Για να δούμε, ρε φίλοι μου. Για πάμε, ρε φιλαράκια μου, να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, ανοίγουμε το πολύμετρο μας, το βάζουμε στα volt και συγκεκριμένα στα 20 εδώ πέρα, για να μπορέσουμε να μετρήσουμε την μπαταρία μας. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, παιδιά, είναι το συν. Οπότε θα βάλουμε το κόκκινο κάπου εδώ πέρα, πιάνει για το συν, και από εδώ πιάνει για τον αρνητικό. Και βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 9 ακόμα κάτι. Πάλι στα φιλαράκια μου, οπότε η μπαταρία μας, όπως έχετε καταλάβει, είναι ψόφια. Αλλά θα πάει αυτό. Εντάξει, παιδιά, είναι ξεκάθαρο ότι το αμαξάκι μου με εκδικείται.
Τι να κάνω ρε φίλε τώρα εγώ. Λοιπόν φιλαράκια μου, όπως καταλαβαίνετε, άλλαγη σχεδίων. Θα πάμε να πάρουμε το μαστάκι για να πάμε να πάρουμε το εξάρτημα που χρειαζόμαστε, αλλά να πάρουμε και μία μπαταρία για το τερατάκι. Γεια σου μαστάκι. Λοιπόν φιλαράκια μου, θα πάρουμε το μαστάκι, θα πάμε να αγοράσουμε τα πράγματα που χρειαζόμαστε, δηλαδή την μπαταρία αλλά και το εξάρτημα για το κλιματιστικό μας. Και όταν επιστρέψω φίλοι μου θα πάω να το βάλω δίπλα από το Hyundai, έτσι ώστε να το βάλουμε μπρος το Hyundai με αυτό, μαζί με πόλους, με κάτι καλώδια που έχω, έτσι ώστε να πάμε στο χτήμα να αντικαταστήσουμε την μπαταρία, για να μην είμαι τώρα εδώ μέσα στο πάρκινγκ της πολυκατοικίας. Για πάμε ρε φιλαράκια μου να δούμε. Λοιπόν θα το βάλω εκεί απέναντι στην άλλη μεριά το μαστάκι, έτσι ώστε να είναι κοντά, να μπορέσω να το βάλω μπρος με τα καλώδια. Θαυμαστικά νέα φιλαράκια μου, μόλις γύρισα. Λοιπόν, έφερα και το μαστάκι όπως βλέπετε εδώ πέρα. Φαντάζομαι γνωρίζετε τη διαδικασία του πώς πρέπει να συνδέσετε τα καλώδια. Το κόκκινο πάει στο θετικό, δηλαδή στο συν, και το μαύρο μας πάει στον αρνητικό, δηλαδή στο πλην. Δεν πρέπει να είναι κανένα από τα δύο αμάξια ξεκινημένο, να μην είναι μπρος ο κινητήρας, δηλαδή όταν συνδέετε τα καλώδια. Και προτού το βάλετε μπρος φιλαράκια μου, πρέπει να βάλετε τα κλειδιά στη θέση που ανάβουν τα λαμπάκια. Ξεκινάτε πρώτα το ένα όχημα και μετά αυτό που έχει το πρόβλημα, έτσι. Λοιπόν, βάζουμε το Hyundai μας εδώ πέρα, σε αυτήν τη θέση. Πάμε να ξεκινήσουμε το άλλο. Τέλεια. Βάζουμε μπρος αυτό που θέλουμε να στείλει το ρεύμα στο άλλο και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα το άλλο. Οπα, τέλεια, για να δούμε. Αυτά είναι ρε φίλε. Λοιπόν φιλαράκια μου, γύρισα πίσω στο χτήμα, άλλαξα έτσι στα γρήγορα την μπαταρία μου. Θεωρώ πως οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε πώς να αλλάξετε μια μπαταρία στο αμάξι. Τώρα, σε περίπτωση που κάποιος δεν γνωρίζει, θα σας δείξω έτσι λίγο στα γρήγορα το τι έκανα εγώ. Βέβαια, παιδιά, θέλει τεράστια προσοχή, έτσι. Αν κάποιος πιστεύει ότι δεν το έχει, καλύτερα να αποταθεί σε κάποιον ειδικό για να αποφευχθούν τυχόν ζημιές και άλλα τέτοια προβλήματα. Λοιπόν, εγώ προσωπικά χρειάστηκα για το συγκεκριμένο αμάξι τα συγκεκριμένα εργαλεία, δηλαδή την καστάνια μου, το στύλο μου, 13 και 10. Ωραία. Επίσης χρησιμοποίησα ουσιαστικά αυτά εδώ τα κροκοδιλάκια και την μπαταρία. Τώρα θα μου πεις, μπαταρία, γιατί? Λοιπόν φίλοι μου, πλέον σχεδόν όλα τα σύγχρονα αμάξια δεν πρέπει να μένουν χωρίς ρεύμα κατά τη διάρκεια αλλαγής της μπαταρίας. Οπότε τι κάνουμε? Παίρνουμε μια μπαταριούλα σαν αυτή, μικρή, 12 βολτ, έτσι, γιατί υπάρχουν και 6 βολτές, δεν κάνει 6 βολτή. Ωραία. Παίρνουμε τα κροκοδιλάκια, συνδέουμε την μπαταρία με τους ακροδέχτες μας. Εγώ κατά προτίμηση χρησιμοποιώ και αυτό το ρούχο για να σκεπάσω τον ακροδέχτη μόλις το βγάλω, τον αρνητικό, για να μην ακουμπήσει οπουδήποτε σε κάποιο μέταλλο και να γίνει κάποιο βραχικύκλωμα. Το κάνω για περισσότερη ασφάλεια. Οπότε έχω συνεχόμενο ρεύμα στο αμάξι, γιατί συνδέω την μπαταρία την μικρή με τους ακροδέχτες, το συν στο κόκκινο και το πλην στο μαύρο. Ανάποδα το είπα, τέλος πάντων καταλάβατε εσείς. Λοιπόν, χαλαρώνουμε τους ακροδέχτες. Δώστε προσοχή σε αυτό που θα πω τώρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν θα βγάλουμε την μπαταρία, αφαιρούμε πάντα πρώτα τον αρνητικό και μετά το θετικό. Όταν όμως θα βάλουμε πίσω την μπαταρία, βάζουμε πρώτα το θετικό και μετά τον αρνητικό. Αυτό που σας λέω, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι κατά κάποιον τρόπο κανόνες ασφαλείας αυτοί που σας λέω. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε λίγο την κάμερα πιο κοντά. Και τώρα που τα βλέπουμε από λίγο πιο κοντά, ξαναλέω παιδιά, για να αντικαταστήσω τη δική μου μπαταρία, σύνδεσα πρώτα τα κροκοδιλάκια μου στους ακροδέχτες της μπαταρίας, δηλαδή στο συν αλλά και στο πλην. Μετά λάσκαρα και έβγαλα πρώτα τον αρνητικό και μετά λάσκαρα και έβγαλα το θετικό με τη 10, έτσι, με αυτό. Και για να βγάλω μετά την μπαταρία μου, εκεί μέσα έχει μια 13, τη βλέπετε εκεί στο βάθος, νάτι, εκεί είναι, νάτι. Λοιπόν, έβγαλα αυτή τη 13 που ουσιαστικά αυτή είναι που κρατάει την μπαταρία για να μην κουνιέται πέρα δόθε. Και απλά έβγαλα την μπαταρία έξω, έβαλα την άλλη με προσοχή, έτσι. Έβαλα πρώτα το θετικό μου, έσφιξα και μετά έβγαλα τον αρνητικό που είχα τυλιγμένο μέσα στο ρούχο, τον έβαλα εκεί με προσοχή, έσφιξα, έβγαλα τους ακροδέχτες μου
και η μπαταρία μου είναι έτοιμη. Είναι πάρα πολύ εύκολο, παιδιά, απλά θέλει λίγο προσοχή να μην βραχυκλώσετε κάπου τους ακροδέχτες, έτσι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και μια μπροστά αμάξι να δούμε ότι παίρνει κανονικά μετά την αντικατάσταση, γιατί δεν το έχω δοκιμάσει ακόμη. Και μετά πάμε να συνεχίσουμε με το κλιματιστικό μας. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε, τα έχω ξαναβγάλει όλα, όπως τα είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά. Επίσης, έχουμε και το καινούριο το εξάρτημα, να το, από την αντιπροσωπεία, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε. Τώρα όμως δεν θα ασχοληθούμε με αυτό για λίγο. Θα τα βάλουμε λίγο στην άκρη και πάμε λίγο να δοκιμάσουμε αν παίρνει κανονικά μπροστά αμάξι με την καινούργια μπαταρία. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία. Τέλεια. Nice. Yeah, baby. Good job. Για να δούμε. Εντάξει, εκεί είναι η ζώνη και το χειρόφρενο τα λαμπάκια που βλέπετε, οπότε κομπλέ. Μπορούμε να συνεχίσουμε το έργο μας με το κλιματιστικό μας. Ωραία, έχω ετοιμάσει το καινούριο το μοτεράκι, όπως βλέπετε, αυτό είναι το παγιό. Αυτό είναι το καινούριο. Έχω βάλει αυτό το εξάρτημα που είχε προηγουμένως το άλλο πάνω. Και θα πάω σιγά σιγά να τα ξανατοποθετήσω πίσω στη θέση τους και ελπίζουμε να λυθεί το πρόβλημα μας. Αφού το βάλουμε πίσω στη θέση του, βεβαιωνόμαστε ότι αυτό το πραγματάκι που σας έδειξα προηγουμένως είναι μέσα στο κανάλι αυτού εδώ πέρα του πραγμάτου, έτσι. Και αφού βεβαιωθούμε ότι είναι εντάξει και είναι μέσα στο κανάλι, για να δούμε αν μπορούμε να δούμε, βλέπετε, να το εκεί φαίνεται λίγο, είναι μέσα στο κανάλι. Ωραία, τώρα μπορούμε να πάμε σιγά σιγά να βάλουμε πίσω τις βίδες μας. Ωραία, βάζουμε πίσω στη θέση του και το καλώδιο. Τέλεια. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να βάλουμε πίσω και όλα τα υπόλοιπα. Άκυρο, το ξανασκέφτηκα. Πριν τα βάλουμε όλα πίσω, πάμε πρώτα να δούμε κατά πόσο λειτουργεί. Nice. Ωραία, για να δούμε. Τέλεια, είναι στο low, στο full δηλαδή, όπως το βάλαμε προηγουμένως. Για να δούμε. Λοιπόν, φίλοι μου, θα προσπαθήσω να αυξομειώσω τη θερμοκρασία από εκεί και παράλληλα να δούμε μήπως δουλεύει αυτό εδώ μέσα το πραγματάκι, να δούμε αν έχει λυθεί το πρόβλημα. Πάντως, η αίσθηση είναι ok τώρα, παγώνει κανονικά, αλλά θέλουμε να δούμε αν δουλεύει και αυτό το πραγματάκι. Για να δούμε. Τώρα εγώ αυξάνω τη θερμοκρασία. Το βλέπετε? Να το. Να το, κινείται. Το βλέπετε? Ναι ρε φίλε. Όσο αυξάνω τη θερμοκρασία, κλείνει η πορτούλα. Τώρα χαμηλώνω τη θερμοκρασία, βλέπετε, ανοίγει η πορτούλα. Ναι ρε φίλε. Ωραία. Λύθηκε το πρόβλημα μας, αλάνια μου. Αυτά είναι. Τέλεια. Και τώρα, φιλαράκια μου, που έχουμε και πάλι παγωμένο αέρα. Αυτά είναι. Λοιπόν, τώρα πάμε σιγά σιγά να τα ξαναβάλουμε όλα πίσω στη θέση τους. Ωραία, φίλοι μου. Όπως βλέπετε, τα ξαναβάλαμε πίσω όλα στη θέση τους, όμορφα, ωραία. Ελπίζω, φιλαράκια μου, να βοήθησα κάποιους από εσάς. Επιτέλους, ρε φίλε, έχουμε και πάλι κλιματιστικό. Αγαλιάζει ψυχούλα μου, ρε φίλε. Λοιπόν, φιλαράκια μας, σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι, κάντε μου ένα like και αφήστε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Και εμείς, φιλαράκια μου, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.